έχουμε πραγματικά κάτι μαγικό, έτσι. Δηλαδή αυτό το τρέλερ που έχει ετοιμάσει η ομάδα του Ράιδερ Βίλα, τα πράγματα τα οποία εντοπίσαμε σε όλο αυτό το διαγωνισμό, είναι πραγματικά μαγικά, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Τυχαίο? Δεν νομίζω. Όπως θα δείτε στο νούμερο 4 θα σηκωθεί η τρίχα, κυρίες και κύριοι. Δυστυχώς η εκπομπή αυτή μόνο για την τρίχα μπορεί να αγγίθει. Άλλες εκπομπές είναι για άλλα πράγματα. Σε καλωδιακά κανάλια, ψηφιακή τηλεόραση. Αλλά εμείς μπορούμε να σας εγγυηθούμε ότι θα σας σηκωθεί η τρίχα με αυτό που θα δείτε αμέσως τώρα. Μήπως είδατε προχθές την Eurovision? Είναι απίστευτο. Και μην ξεχάσετε το νούμερο 11. Το 11 είναι σημαντικό, Φυσικά και είναι σημαδιακό. Ο Γιώργος άφηξε το 11, σήμερα είναι 29, 9 και 2, 11. Ο Αλκαίος εμφανίστηκε γύρω στις 11. Ο αριθμός των αγγέλων είναι 11. Και στη χουργή του ΟΠΑ είναι 8. Εμείς πήραμε την 8η θέση και εγώ παίρνω 8 χάπια την ημέρα για να γίνω καλά. Δηλαδή είναι πολλά. Όλο μαζί 11, 8, 8, 8. Τυχαίο? Δεν νομίζω. Άρα για σήμερα κάτι γίνεται. Κυρίες και κύριοι, είναι πραγματικά ανατριχιαστικό, έτσι, και ζητάω συγγνώμη που δεν είχα βάλει την κατάλληλη μουσική. Τυχαίο? 11η. 8 στη χουργή. Ναι. 8η βγήκαμε. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Συνοψίζοντας, τραγουδήσαμε 11η, η ψηφοφορία κράτησε 88 λεπτά. 88 λεπτά. Και βγήκαμε και 8η. 11, 8, 8, 8. Τυχαίο? Δεν νομίζω. Μπορεί. Τι κρύβεται πίσω από το διαγωνισμό της Eurovision? Κώστα Χαρδαβέλα, συγγνώμη που σου πήραμε την αποκλειστικότητα του. Όχι, το δίνουμε πάσα την ανακάλυψή μας στον Κώστα Χαρδαβέλα να το συνεχίσει να το εξελίξει. Να το εξελίξει στον αθέατο κόσμο. Στις φίλους του Ανεξήγητου. Και στα δύο μαζί. Όχι, ένα άλλο. Στις φίλους του Ανεξήγητου. Κώστα, έχεις τα πνευματικά δικαιώματα από εμάς και τα λοιπά. Παρακαλούμε όλη η χώρα να ενωθούμε να δούμε τυχαίο. Στο νούμερο 3.